Τρίτος. Ο Γιώργος. Δεύτερος, ο Γρηγόρης. Τρίτος, ο Βαγγέλης. Και πέμπτος, τέταρτος όχι λάθος, ο Διονύσης. Ο Διονύσης είναι καλά σήμερα και έχει ορεστήσει και δεν Βόμβα! δεν γίνεται κάτι τέτοιο Διονύση. Είναι άχρηστος. Θα σε κάνουμε Δύση Σπάρτα. Εγώ θα το πιέξουμε. Σπάρτα! Σπάρτα! Όχι. What the fuck you bitch? Και τώρα αρχίζουνε! Ο Γιώργος προηγείται, το αφήνει πίσω ο Γρηγόρης, ανεβαίνει πρώτος! Ο Βαγγέλης, δεν την κάνει πάνω! Οι τρεις άλλοι, ο Βαγγέλης καταφέρει να ανέβει, διότι είσαι πες κάτω! Ο Γιώργος που θα τον έχει! Ο Γιώργος δεν έχει, Βαγγέλης είναι δεύτερος! Ο Γιώργος και ο Διονύσης σε μια μαρασμένη μάχη εκεί πέρα! Ο Διονύσης από έναν άλλο δρόμο! Ο Διονύσης τα καταφέρει, τον έχει τεράσει! Λίγο ακόμα του μένει! Και αν τα καταφέρει ο Διονύσης τρίτος! Ο Γιώργος κάτσε εκεί πέρα τέταρτος, ακόμα να ανέβει! Τα καταφέρνει! Ακόμα! Κοντεύει να πέσει! Πάντα μια κραβική ορμά για το τέλος! Και τελειώνει την κούρσα θεαματικά ο Γιώργος!